Ελλάς Gamers, GR5J εδώ και χωρίς να βλέπετε τίποτα θέλω να σας πω ότι το κανάλι μου θα σταματήσει. Συγγνώμη γι' αυτό για όσους με βλέπατε, απλά δεν μπορώ να συνεχίσω τα βίντεο. Με αυτό θα σταματήσει το κανάλι μου, εκτός αν δω ότι στο τελευταίο μου βίντεο τώρα που έχω κάνει με τα survival games που νίκησα, να δω λίγο υποστήριξη. Συγγνώμη γι' αυτό. Αυτό πάντως ευχαριστώ για όσοι μου δείξατε υποστήριξη, όσοι είναι φίλοι μου. Ευχαριστώ πολύ. Για όσους είσαστε subscribe, φίλοι μου και τέτοιο, θα σας πω που σας γνωρίζω, αν θέλετε να μου ξανακάνετε, αν φτιάξω νέο κανάλι και αποφασίσω, διότι αυτό το κανάλι μου δεν πάει καλά και θέλω να σταματήσω τα βίντεο. Κάντε τι να κάνετε like τώρα, δεν με νοιάζει τώρα. Αν θέλετε υποστηρίξτε με, μέχρι τώρα που τελειώνουν τα βίντεο. Ευχαριστώ για όσους με υποστήριξανε. Και αυτό, θα τελειώσουν τα βίντεο, εκτός θα το ξαναπώ, αν δω λίγη υποστήριξη στο τελευταίο βίντεο που λέγεται νίκη. Ευχαριστώ για όσους με παρακολουθήσατε. Αν τελειώσει το κανάλι μου εδώ, ήταν το τελευταίο βίντεο, αλλά πολύ κράτησα και πιστεύω ότι δεν το έχω πολύ στο μυαλό μου, γιατί βλέπω ότι δεν προχωράω και μένω σε ένα σταθερό σημείο. Είμαι λίγο σταθερός. Αν δω ότι θα προχωρήσω και δεν βλέπω dislikes σε βίντεο μου και τέτοια, θα σας ευχαριστήσω για όσους μου κάνετε κάτι τέτοιο και για όσους είσαστε subscribe ακόμα και για πάλι. Αυτό ήταν το βίντεο. Γεια σας.